Πείτε λίγο. Βγαίνουμε από εδώ. Ναι, ναι. Ιωάννα, μας ακούς? Με Εδώ εμένα είμαι. ακούς. Ποτέ. Τέλεια. Ναι, ναι. Ε, Φώτο έχω, δεν βλέπω. Εντάξει. Εμένα δεν με δείχνει πουθενά. Για Και κάποιο εμένα, και λόγο. εγώ δεν, Εγώ, δεν με βλέπει. εγώ σας βλέπω, βασικά βλέπω την Ιωάννα, τη Γεωργία δεν την βλέπω. Και εγώ δεν Α, με βλέπει εμένα. εγώ δεν με βλέπω καθόλου ούτε σαν όνομα ούτε σαν εικόνα. Ωραία. Μας ακούς όμως? Σας ακούω τέλεια. Εντάξει. Ωραία. Α, Γεωργία, σε βλέπω τώρα. Εγώ δεν είμαι πουθενά όμως, παιδιά. Εμείς σε βλέπουμε πάντως. Εγώ γιατί όχι. Πού Α, είμαι. μήπως το έχεις μικρό και δεν το έχεις ανοιχτό σε όλη την οθόνη. Φουλ το έχω. Βλέπεις μόνο, ας πούμε, τη Μαρία, εμένα και εξετάσεις. Ναι, Α, ίσως είναι ένα κόλλημα, θα ξεκολλήσει μάλλον, δεν λογικά, πειράζει, ναι. εντάξει. Δεν πειράζει. Αφού σας βλέπω, σας ακούω. Δεν Ναι, πειράζει. ναι, τέλεια. Λοιπόν, κορίτσια, πάμε λίγο να... Αχ, κορίτσια, μισό. Το ραδιόφωνο δεν έκλεισα, sorry. Λοιπόν, τέλεια. Ξέχασα εντελώς. Δεν ακούγατε Πειράζει. μουσική. Όχι, Δεν ακουγόταν. Α, δεν οκ. ακούω. Πάμε λίγο, θέλω να μου πείτε αν έχετε απορίες από τις ασκήσεις του κεφαλαίου 4. No. Και εγώ δεν. Okay. Δηλαδή, μετά κοιτώντας τα βγαίνουν. Τέλεια. Ό,τι δεν πάει καλά. Σούπερ, σούπερ. Οπότε συνεχίζουμε στη σελίδα, φτάσαμε στη σελίδα 65, έτσι. Τα Είχαμε τελειώσαμε. να κάνουμε αυτό τη σελίδα 67, δεν είχαμε να κάνουμε. Ναι, ναι, σελίδα Ναι, 67. Λοιπόν, πάμε λίγο, τα είδατε, Μμμ. ναι. τα 67, ωραία. Λοιπόν, στο ένα τι βάλατε, στο 67 στο ένα, Πετσιόνε. tensione, είναι η ένταση. Ωραία. Στο 2, Ρεφερέντουμ. Ρεφερέντουμ. ωραία. Μετά, Κονσουμιστικά. ναι. Ρεφερέντουμ Εμι... είναι το δημοψήφισμα, ε. Ναι, θα σας τα μεταφράσω κιόλας, θα μεταφράσω το κειμενάκι, τα κειμενάκια. Ω, ωραία. Ναι, Εμιγκράρε. Emigrare. ναι. Ταντζέντι. Tangenti. Tangente, Tangente. Ταντζέντε. Ριζολεβάρε. ναι. Ναι. Μονέτα. Moneta. Ναι. Dittatura. Μμμ. Ναι. Inchiesta. Μμμ. Εστρέμα δέστρα. Ναι. Η συνίστρα, ναι. Α, αυτά πάνε μαζί. Είναι εστρέμα ντέστρα είναι η ακροδεξιά, εστρέμα συνίστρα Ναι. ακροαριστερά. Ωραία. Είναι τα άκρα. Ωραία. Coalizioni. Κοαλιτσιόνε. Κοαλιτσιόνε, ναι. Ρεζιστέντζα. Ναι. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε να σας τα μεταφράσω λίγο. Μαρία, υποτακτική στο 5 είδα. Σουπχουντίβο. Ναι, ναι, υποτακτική. Ναι, ξεκινάμε με Ημένη μου. υποτακτική, ναι. Στα Ιταλικά δεν είναι τόσο... Δεν χρησιμοποιείται και τόσο πολύ καταρχάς. Δεν είναι τόσο αυστηρά όπως στα Ισπανικά που είναι... Πρέπει Μμ. Ας οπωσδήποτε. πούμε, υποτακτική, για πείτε λίγο ένα παράδειγμα. Θέλω να μου φέρεις κάτι. Θέλω εγώ να μου φέρεις εσύ. Ταυτοπροσωπία, ετεροπροσωπία. Άστο, Γεωργία, άστο. Άστο. Ε, I want εμένα στα you to... αγγλικά μου έρχεται. Ας πούμε το if I were you, I Α, would... αυτό είπαμε, ναι. Γιατί Και ναι. δεν αυτό, είναι το εντάξει. I Ναι. want you to bring me... Ανάλογα, ναι, αλλά εμείς θα ξεκινήσουμε με αυτό που σας είπα εγώ το παράδειγμα και μετά θα πάμε και σε αυτά που λέει η Ιωάννα, ναι. Ναι. Η God Ιωάννα το bless ανέβηκε America. σκάλα. Μμ. God bless America, long live the Queen. Όλα Ναι. αυτά είναι υποτακτικές. Ναι, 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 Α, ωραία. ναι. Είναι όταν το ρήμα Λοιπόν, μπαίνει τελείω σκέτο, χωρίς καμία κατάληξη, τίποτα. Στα αγγλικά τουλάχιστον. στα Ναι. Τίποτα. αγγλικά, ναι. Η βασική του Καλά, μορφή. τα αγγλικά, ναι, ναι. Στα αγγλικά είναι Ναι, λίγο ναι. πιο καλά τα πράγματα. Ναι. Ωραία, κορίτσια, λοιπόν, για πάμε. Λέει, η Ιταλία μία κοινωνία σε συνεχή αλλαγή.
Λέει, το νέο έθνος ξαναβρίσκεται μετά από κάποια χρόνια σε κατάσταση που να πρέπει να αντιμετωπίσει τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, στον οποίο πεθαίνουν μεταξύ πολιτών και στρατιωτικών πάνω από 1 εκατομμύριο Ιταλοί. Στην περίοδο ανάμεσα στους δύο πολέμους, ο Μπενίτο Μουσολίνι παίρνει την εξουσία και μετά από 18 χρόνια δικτατορίας φέρνει την Ιταλία στον πόλεμο δίπλα στη Γερμανία του Χίτλερ. Μετά από περίπου 3 χρόνια πολέμου, η Ιταλία... Λοιπόν, εδώ έχουμε το αρέντερσι. Το βρήκατε αυτό? Μμμ. Παραδίνομαι. Ωραία. Ναι, Παραδίνεται ωραία στους αλεάτι. Οι σύμμαχοι. σύμμαχοι. Ωραία. Στους συμμάχους. Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Αγγλία, Γαλλία και Ρωσία και αρχίζει η περίοδος Αντίσταση. της Μμ. αντίστασης εναντίον των ναζιστών και των φασιστών που καταλαμβάνουν ένα μέρος της χώρας. Στο τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου η Ιταλία είναι μια χώρα που θα πρέπει να αναδομηθεί και πολιτικά. Στο δημοψήφισμα της 2 Ιουνίου 1946 οι Ιταλοί ψηφίζουν υπέρ της δημοκρατίας και ο βασιλιάς πρέπει να αφήσει το έθνος στη χώρα. Μεταξύ του 50 και του 60, του 900, των δεκαετιών δηλαδή, του 1950 και 60, χάρη στο οικονομικό boom, η Ιταλία καταφέρνει να ριζολεβάρε. Αναζωογονηθεί. Να Ωραία, ανυψώσει. Ναι, ανυψωθεί. ωραία, να ανυψώσει την οικονομία της, αν και είναι πολλοί οι Ιταλοί που μεταναστεύουν στο εξωτερικό προς αναζήτηση ενός καλύτερου μέλλοντος. Εντάξει εδώ. Αυτό το αν και εσύ σημαίνει και. Σημαίνει και αν και. Αν και σε είναι, ναι. Είναι το αν και. Αν και σε σημαίνει αν και παρόλο που. Παρόλο που. Μολονότι παρόλα αυτά, ανάλογα πώς το χρησιμοποιούμε. Ναι, ενώ το σκέτο αν και είναι το επιπλέον το και. Ναι, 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 ναι. ναι. Εντάξει, ναι, έχεις Ναι. δίκιο. Αυτό είναι, πάει Σωστά. πάντα με το σε. Ναι. Όπως το παρόλο που πάει με το που. Ε, το 68. Το 1968 είναι ένα έτος σημαδεμένο από διαμαρτυρίες σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Όπως και στην Ιταλία, ε, ο κόσμος διαμαρτύρεται για το δικαίωμα στις σπουδές, τα δικαιώματα στον τόπο εργασίας και την χειραφέτηση, τη γυναικεία χειραφέτηση εναντίον της καταναλωτικής κοινωνίας που γεννιόταν, που αναδυόταν και του πολέμου στο Βιετνάμ. Το Νάσερ τώρα εδώ είναι, εννοείται μεταφορικό, έτσι. Μμμ, μμμ. Ωραία. Τώρα, τα χρόνια του Μολύβδου, έτσι λέγονται. Στο τέλος της δεκαετίας του 60 αρχίζει στην Ιταλία μια περίοδος μεγάλης πολιτικής έντασης, τα λεγόμενα Άννη ντι Πιόμπο, χρόνια δηλαδή του Μολύβου. Είναι Ιταλής, είναι τα χρόνια στα οποία ο πολιτικός πόλεμος, Λότα είναι ο πόλεμος, η μάχη, η πολιτική μάχη, μεταξύ της ακροδεξιάς, μυστικών υπηρεσιών, ε, Αποκλίνουν. ορίστε. Αποκλίνουσες λέει. Ναι, ναι, που κλείνουν. Και της άκρο αριστεράς, ε, συγγνώμη λίγο, Λαλότα, ναι, η μάχη γίνεται VA. Τώρα στη μάχη αναφέρεται εδώ πέρα. Μεταξύ δηλαδή της ακροδεξιάς και της ακροαριστεράς γίνεται VA η μάχη. Μεταξύ των θυμάτων, πολιτικοί, δικαστές, δημοσιογράφοι, ακόμη και αθώοι Ο πολίτες. πολίτης. Ναι. Το τέλος αυτής της περίοδου αρχίζει μετά την Ραπιμέντο, Απαγωγή. απαγωγή, ωραία, και Ουτσιζιόνε, Δολοφονία. ωραία, το Αλντομόρο, πρόεδρο του Πολιτικού Κόμματος Χριστιανικής Δημοκρατίας. Μετά, Ταντζεντόπολη, Δηλαδή, δημοκρατία Κριστιανό, τι ήταν ακροδεξιός ή ακροαριστερός.
Χριστιανική Δημοκρατία. Ναι. Το ξέρετε τον Αλντομόρο. Όχι, εγώ δεν τον ήξερα. Όχι, Ποιοι τον απήγαγαν αυτό τον έχετε δηλαδή? ακουστά, τον Αλντομόρο. Ποιοι τον απήγαγαν, οι αριστεροί ή οι δεξιοί? Αυτός ήταν, καταρχάς, αυτός ήταν, Πρωθυπουργός. ήταν πολλά, Πρόεδρο. ναι, Α, για 6 χρόνια διετέλεσε πρωθυπουργός της Ιταλίας και παρέμεινε μέχρι το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Συνολικά 6 χρόνια δηλαδή. Και ναι, ήταν ο ιδρυτής του κόμμα, μάλλον ο αρχηγός του κόμματος του χριστιανοδημοκρατικού κόμματος και τον απήγαγαν κάποιοι στρατιωτικοί του αντίπαλου κόμματος ε, Ναι, δεν και ξέρω, δεν ήταν, καταλαβαίνω σε ποια πολιτική τάξη, ας πούμε, ανήκει. Δεξιά ή αριστερά ανήκε. Αυτό θέλω να... αριστερά. Ήτανε, Στην αριστερά. Άρα τον ναι, απήγαγαν οι... ναι. Ναι. Μάλιστα. Οι αριστερές ταξιαρχίες. Ναι, ναι, αριστερός ήταν. ναι. Μμμ. Σε κυβερνήσεις συνασπισμού, λέει. Ναι. Α, μ' αρέσει, θα το διαβάσω μετά. Την ιστορία του. Γιατί τον Εγώ. δολοφόνησαν, λέει, μετά από 55 μέρες, λέει, αιχμαλωσίας. Ναι, και με Ε, 10 σφαίρες, λέει. ναι, γιατί ήταν, Πίστη. ξέρεις, ήταν εκείνη η περίοδος που ήταν υπήρχαν πολλές αναταραχές και ποιος θα βγει στην εξουσία, ποιος θα... Όχι ρε, εσύ, οι ερυθρές ταξιαρχίες είναι κομμουνιστές. Δεξιός ήταν. Συγγνώμη, αυτός ήταν δεξιός και τον σκότωσαν οι αριστεροί. Αυτό σου λέω. Ναι, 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 Ένας ναι. Ρε εργάτης παιδιά, μη λέει, κομμουνιστικών ήταν πεπιθήσεων. Αυτοί που τον σκότωσαν ήταν οι αριστεροί, αυτός ήταν δεξιός. Δηλαδή το κόμμα του ήταν Ναι, ναι, της ναι. δεξιάς, αλλά τον σκότωσαν οι αριστερές. Τέλεσαν, λέει, τους 5 σωματοφύλακες του και Ναι. τον απήγαγαν. Μμμ, ναι. Ζήτησαν ως αντάλλαγμα την απελευθέρωσή του. Α, για την απελευθέρωση όλων των ιδρυτικών μελών των Ερυθρών Ταξιάρχων. Άρα τους είχαν μαζέψει τους όλους, είχαν ναι. δώσει δεξιοί, όλους τους αριστερούς στις φυλακές, τρώγαν ξύλο εκεί πέρα. Ναι. Αυτοί τον απήγαγαν, Κορίτσια, επανέρχομαι, συνεχίστε. νόμι λέει. Και το πτώμα του βρέθηκε σε ένα παρκαρισμένο αυτοκίνητο. Μάλιστα. Ναι, σαν προπεσμένο στο κίνητο, ναι. Άσχημα. Μάλιστα. Ωραία πράγματα. Εντάξει, και εμείς τα είχαμε Πάρα αυτά. πολύ. Ναι, βέβαια. Παντού υπάρχουν αυτά. Δεν σας Και βλέπω, να ξέρετε. λένε ότι, Και δεν λένε σας ότι το βλέπω, σκότωσε, δεν βλέπω τον εαυτό μου. Εσάς σας βλέπω, να ξέρετε. λένε ότι το σκότωσε ο Μάριο Μορέτη. Μάριο Μουρέτη, χου, Ε, ο, ναι, ότι άσχετο. αυτός ήταν Άκρο. πρώην τρομοκράτης. Α, καταδικασμένος δολοφόνος, ηγετικό μέλος των Ερυθρών Ταξιαρχιών, μάλιστα. Ε, Φαντάζομαι έφαγε φυλακή, λογικά. τότε ήταν και, ναι, ναι, βέβαια. Α, Αλλά, το δήλωσε ότι τον σκότωσε αυτός. ναι, τον σκότωσε Α, αυτός και, ναι, βέβαια, ε, ισόβια. ναι. Δεν μου λες, 6 φορές Μαριά, ισόβια. ποια είναι η άποψή σου για το τραγούδι της Ιταλίας στη Eurovision? Σ' Ιωάννα, άρεσε? μόνο του Ισραήλ άκουσα και το δικό μας. Μόνο το Ισραήλ. Μόνο του Ισραήλ και το δικό μας. Δεν ήξερα καν ότι είχε Ναι, Eurovision. ναι, Δεν το ναι. άκουσα. Δεν το Δεν το άκουσα. άκουσα. Αλήθεια, ακόμα όχι. Όχι, Ναι, όχι. βάλ' το. Λούτσιο Κόρση. Θα το ακούσω, ναι. Θέλω να ακούσω και κάποια ακόμα, έτσι. Ναι. Volevo essere lei un duro. Εσένα σ' άρεσε. Καθόλου. Δεν σ' άρεσε. Όχι. Το δικό μας σ' άρεσε. Σε σχέση με άλλα ήταν πολύ καλύτερο, θεωρώ. Και κάναμε και την διαφορά, ε. Ναι. Μ' άρεσε πιο πολύ το σκηνικό. Όλα αυτά τα Ναι, γύρω. ήτανε, ναι, Και ναι. είναι εντυπωσιακά. Ναι, ναι. Ισχύει. Τέλεια. Πες τις διορθώσεις στις εκθέσεις μου, ε. Ναι, τις είδες. Αν έχεις Όχι, απορία, πες μου. δεν τις είδα. Α, εντάξει. Δεν, μπήκα 5 η ώρα μέσα και γι' αυτό δεν είχα δει το μήνυμά σου που είπες να Δεν μπούμε νωρίτερα. πειράζει. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς δεν έγινε, Άμα οπότε... έστελνες στο WhatsApp, θα το βλέπα, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Ναι, ναι.
Ναι. Δεν Λες εκεί μπορείς να pεις τσελαφαράει. Πού? Sono davvero Leo felice per te. So quanto ti sei impegnato in questi mesi. Αυτό το τσελαφαράει πού? Α, μισό λεπτό. Κάτσε λίγο σε λαφαράει. Μισό να το βρω τώρα, κάτσε γιατί... Ναι. Πούντο. Πού μπορώ να το βάλω αυτό? Μισό λεπτάκι θα σου πω τώρα. Α, sono sicuro che farai molto bene. Που λέω. Ναι, τσέλα φαράει. Αυτό εκεί. Τσέλα φαράει κανονικά. Γιατί? Αχ, ψάχνω σε λάθος μέρος. Θυμάσαι το φάρτσελα που είχαμε δει. Α, ότι θα τα καταφέρεις. Καταφέρνω, ναι. Α, ναι. Πιο καλό. Αυτό. Ναι, Από κάτω αυτό. τι λες, ασόλο, κιλομέτρι λένε. Ναι, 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 ναι. Α, ασόλη έγραψα, ασόλο, Ναι, Ασόλο. ναι. Ήθελα, εν τω μεταξύ τώρα σας έστειλα και... Μισό λεπτάκι, το έστειλα κατά λάθος σε σένα μου. Λοιπόν, εδώ ήθελα να σας... Οπα. Όχι ακόμα. Τι είναι αυτό Περίμενε τώρα. λίγο. Con la presente. Το del docente λες, πού θα το βάλω αυτό, κάτσε. Α, ε, λέω, con la Τι presente το τσέντε λες. πώς? Λες δι και εγώ σου Di βάζω docente, ναι. Α, del. del. Ναι. Καλά, εντάξει, ναι. Ούτε καν. Προθέσεις. Del docente, εντάξει. Μμμ. Ωραία. Αυτά, Ναι, ναι. Κατά τα άλλα, Ωραία. α, Ωραία. τέλεια. Τώρα, αν λέω, γιατί κατά λάθος το στείλα μόνο σε σένα, ό,τι να είναι. Τι έστειλες? Θέλησα να στείλω πώς βαθμολογείται το κρατικό. Αυτό θέλω να το μελετήσετε λίγο και εσείς Μμ. Το άνοιξα και εδώ. να το δούμε. Μισό λεπτάκι να σας το... Άρχισες να μας βάζεις το κλίμα, να μας φτιάχνεις λιγάκι. Ναι, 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 γιατί με ρωτήσατε κιόλας την άλλη φορά και θέλησα να σας το κάνω. Μισό λεπτό. Μμμ. Αχ. Θα το κάνουμε μια λήψη κι Α, να το. αυτό. Ναι, μισό λεπτό να το στείλω καλά γιατί δεν ανοίγει τώρα που δεν ξέρω αν ανοίγει. Εμένα άνοιξε πάντως. Εμένα άνοιξε. Α, ναι, εντάξει τότε, οκ. Μια χαρά. Ναι, αυτό, μελετήστε το λίγο κορίτσια και θα το δούμε και μαζί. Πάμε λίγο στο tangentopoli il cambiamento πολιτικό. Λοιπόν, καταρχάς, tangente είναι η δωροδοκία, έτσι. Μμ. Το λάδωμα που λέμε. Και η πολιτική αλλαγή λέει το 1992 χάρη στην έρευνα των Μάνι Πουλίτε, δηλαδή έχει καθαρά χέρια, έρχεται στο φως του σύστημα, πώς το λένε, διαφθοράς και τα φιλοδορήματα, όχι φιλοδορήματα, τα λαδώματα, Δωροδοκίες. οι δωροδοκίες που υπήρχαν στην Ιταλία μεταξύ πολιτικής και η πρεντιτόρια, Ναι. Η επιχειρηματικότητα. ωραία, και αυτό προκαλεί μεγάλες Imprenditoro. Είναι ο επιχειρηματίας. πρεντιτόρε. Τώρα. Imprenditore. Και αυτό Ναι. προκαλεί μεγάλες αλλαγές μεταξύ παλιών πολιτικών κομμάτων. Κάποια αλλάζουν όνομα και σύμβολο, άλλα διαιρούνται σε πιο μικρά κόμματα, άλλα εξαφανίζονται εντελώς. Φυσικά δημιουργούνται νέα κόμματα και κοαλιτσιόνι, Συμμαχίες. Ναι. ωραία, που θα οδηγήσουν για 20 χρόνια την πολιτική ζωή την Ιταλική πολιτική ζωή, μάλλον θα ηγηθούν της Ιταλικής πολιτικής ζωής. Μετά, με τη νέα χιλιετία η Ιταλία γίνεται μέρος των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χρησιμοποιούν το ευρώ, εγκαταλείποντας τη λίρα. Παρόλο το νέο νόμισμα, παρά μάλλον το νέο νόμισμα, η Ιταλική οικονομία υφίσταται ένα ισχυρό πλήγμα, ακολουθούμενο από την παγκόσμια οικονομική κρίση του 8. Χιλιάδες Ιταλοί νέοι είναι υποχρεωμένοι να μεταναστεύσουν επειδή λόγω της οικονομικής κρίσης γινόταν όλο και πιο δύσκολο να βρουν μια σταθερή εργασία για να μπορέσουν να δημιουργήσουν μια οικογένεια. Ταυτόχρονα
Η Ιταλία μένει πάντα στόχος για χιλιάδες μετανάστες που φτάνουν από την Αφρικανική Ήπειρο και όχι μόνο για να βρουν ένα καλύτερο μέλλον. Εντάξει. Μμ. Λοιπόν, Μαριά, αυτό το ουντούρο κόλπο, το κόλπο, στα ισπανικά, τι μισέ μου γκόλπε είναι. γκόλπε. Ναι, Γκόλπε, κάτι μου θύμισε. γκόλπε, ναι, ναι, ναι. Λέω γκόλπε. Μαρία, το άλλο στέσο τέμπο. Ταυτόχρονα. Όλο αυτό είναι ταυτόχρονα. Ναι. Την ίδια στιγμή δηλαδή, σαν να λέμε, ταυτόχρονα. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Λοιπόν, κορίτσια, πάμε στο το βαλουτατσιόνε. Για πάμε. Ναι, πρετσισάρε, τι σημαίνει. Συγκεκριμενοποιώ. Το τσι. Προσδιορίζω. Το τσι είναι. Ναι, το τσι, έτσι. Cioè. Cos'è Α, το cioè? τσιοέ. Φάρε un παραγκόνε. Παραγκόνε. Σύγκριση. Α, Το σύγκριση. τι. Ναι, Ναι. Ποιου και. Ωραία, κοντραντήρε. Ε, non è vero. ναι, Το μπι. Ναι. Το 4 το μπι. το 4 το B και το 5 το A. Ωραία, πάμε στη 2. Stato assunto. Ασούμερε σημαίνει προσλαμβάνω, ότι προσλήφθηκε δηλαδή. Α, προσελήφθη. Ασούμερε. Ναι, ήταν σε ένα από τα email που έπρεπε να απαντήσουμε. Ναι, Ναι, προσλαμβάνω. Dove, dove? Ε, In un ναι, albergo. το D. Oddio, ναι, non mi racconti una storia? Το A. Certo. ωραία. Eh, nel Το E. presente Ναι, c'è la piscina. No, ma abbiamo la Το G. palestra, la spa, Mm, che sei d'accordo? Non Το proprio. G. ωραία. Μμμ. Λοιπόν, πάμε στην 3. Α, Ποιο, καλά. πώς λέγεται ο 16ος? Mm. Die, 10. Σέντιτσι είναι το 16. Ε, Άρα, α, 16. Ναι. Σε, κάτσε να δούμε και τα προηγούμενα που μας έδωσε. Ούτε καν. Και εγώ τώρα έτσι δεν μπορώ. Αν τα Αυτό βλέπω. τώρα είναι 16. Το χ είναι το 10 και το VI είναι το 6, μάλιστα. ναι, ναι, ναι. 10 αν το Εσείς, γράψω έτσι, 10 το 6 16. το πειράζει. Ε, ναι, αυτοί έχουν το κόλλημα αυτό με τους αιώνες. Το έχουν πολύ αυτό. δηλαδή πώς θα το Ναι, πούνε αυτό. Μαρία, συγγνώμη. Σέντιτσι Στην άσκηση, εύκολο, δεν λένε. Σεντιτσέζιμο, σεντιτσέζιμο. Α, στην έλα. άσκηση στη 18, το χ, ι, χ το έγραφε Ντίτσια Νόβε, 19. Δεν το έλεγε 19ος. Τι εννοείς, δεν κατάλαβα. Δεν κατάλαβα ούτε εγώ. Στη 18 άσκηση, Ναι, στο, ναι, στο καντέρνο. Το καντέρνο. στο κουαντέρνο, τα έγραφε ως Νόβε, αριθμούς ναι. μόνο, αλλά μάλλον τα ήθελε. Άλλο αυτό. Εδώ πέρα θέλουμε να Α, πούμε. ναι, εδώ Α, δεν ο θέλει 19, 19ος. θέλει 19ος μάλλον. Κατάλαβες. Ναι, εδώ θέλει Είναι 16ος σέκολο. αιώνα. Είναι Είναι σέκολο. σέκουλο, Άρα, είναι αιώνα. Ναι, είναι Σεντιτσέσι μου γράφεις. Με ένα σεντιτσέζιμο. έσαι. Με ένα, όλα πώς μονά. πω πώς, Πώς και έτσι. Ντίτσια, σε, Σεντιτσέσι μου. Σεντιτσέζιμο. σεντιτσέσιμο. Σέντιτσι,
Ναι, ναι. Βγάζουμε το «ή» και βάζουμε κατάληξη έζυμο με «εσε». Ωραία. Τα δύο αδέρφια που ίδρυσαν τη Ρώμη. Ρέμο, Ναι. Ρόμουλους. Ρόμολο. Ωραία. Ναι, ναι. Στα λατινικά, Ρόμουλους μου έρχεται. Ναι, Αυτό το Ρόμολο. γράφει, ρε. Ωραία. Ρόμολο Ρόμουλο, και Ρέμο. αρόμολο. Ναι. Τρίτο ενικό του φάρε πασάτο ρεμότο. Ωραία. Πάρε, κάτσε κλέψου το, δε. Το φου είναι το έσερε. Πάρε, φέτσε. Έτσι. Ναι. Έτσι. Ωραία. Ωραία. Το επίρρημα του φάτσιλε, Φατσιλμέντε. Ατσιλμέντε. facilmente. Αυτά είναι εύκολα. Ναι. Έτσι, και πώς λέγονται οι δεκαετίες του 60 και του 70. Τώρα το είδαμε. Εκεί θα το βρείτε δηλαδή, στην 66. Σεσαντών, το. Όχι, η ονομασία, έχουν μια ιδιαίτερη ονομασία, αυτό που είδαμε στο Λιάνι, κείμενο. διπιόμπο. Έτσι. Πώς το είπες, μολυβένιο. Μόλιβδου. Μολυβδό. Ναι. PB. Πίμπι. Αύριο. Να έχει χημικός. Να και η χημικός. Μάλιστα. Πίμπι, σωστά. Σαν την βενζίνη. Τα ξέρεις όλα απ' έξω, Γεωργία, αυτά, εσύ, τα Ναι. σύμβολα. Περιοδικό Τα πίνακα. περισσότερα, ναι. Τα περισσότερα. Εκτός από τα καινούρια που δεν χρησιμοποιούνται πολύ. Οκ. Πόσο είναι, 118 τώρα. ναι, όταν πηγαίναμε σχολείο εμείς, πόσα ήτανε. 103 νομίζω. Μμ, τέλεια. Πολύ τέλεια. Άστα. Ωραία. Πολύ το γλεντήσαμε. Είναι το αλφάβητο της χημείας είναι αυτό. Ναι. Έτσι. Ωραία. Εντάξει, άσκηση 4 έχουμε Άστο. 10 λέξεις στο κρυπτόλεξο. Εντάξει, αυτή την κάνουμε και Τι κάνετε, ναι, δεν είναι κάτι. Ναι. Λοιπόν, Εγώ μια πισίνα βλέπω. πισίνα. Ναι. έχει πισίνα, ναι. Το pub το παίρνουμε. Βακάντζε. Βακάντσε, Τέκολο. σέκολο, Φοντατόρε. Τώρα, ναι. ναι. Ο ιδρυτής. Μμμ. Μμ. Α, Ρεπούμπλικα. Ρεπουμπλίτσι. Στο κάθετο. Ναι, ναι, Ρεπούμπλικα. Ναι. ναι. Να ξέρετε ότι υπάρχει και το infondato, Τι είναι αυτό. βγαίνει και φοντατόρε, αλλά είναι και το infondato, ο αθεμελίωτος, ο Ποιος? αβάσιμος, Α, αθεμελίωτος, αστήρικτος. Φοντάτο. δεν το Ναι. γράφεις όμως. Εκεί που είπε η Είναι Ιωάννα στη τέταρτη Φοντατόρε, σειρά από το τέλος. ναι, Αβάσιμος, ναι. Είναι φοντάτο. Ναι. Πού είναι σβήστρα μου, ρε παιδιά. Έλα. Μμ. Ωραία. Τι άλλο. Α, το μπαγκάλιο στην τρίτη. Μπαγκάλιο. Μπαγκάλιο, Τώρα μου Ναι. Έχει κι άλλα. τέρμα κάτω, ύμπερο. Α, ύμπερο, ναι. Τέρμα κάτω δεξιά. Ήπειρο, ο αυτοκράτορας. Η αυτοκρατορία. Και ο αυτοκράτορας, έμπερο. Ιμπερατόρε. Α, υπερατόρ. Σωστά. Ωραία. Τι άλλα. Υπερατόρ. Πρενοταzione Medioevo. Αυτά. Και γκουέρα, γκουέρα. Κάτω από το Πού είναι όλα σέκολο αυτά. γκουέρα. Κάτω από το σέκολο Α, Γκουέρα. ναι, Α, ναι. Κάτω από το Από «ο». το κάθετα ο, εννοείς. Και ποιο άλλο Ναι. είπες, πρενοτατσιόνε, πού είναι. παραδίπλα Πρενοτατσιόνε. από το σέκολο και ακριβώς δίπλα είναι Medioevo. Α, ναι. Είναι από το 3 και το 4, γι' αυτό έχει. Πρενοτατσιόνε η κράτηση που κάνουμε. Πρενοταzione, ναι, είναι του κεφαλαίου του προηγούμενου γι' αυτό. Medioevo μεσαίωνας. Λοιπόν, είστε έτοιμες να μπούμε στο κεφάλαιο 5? Α, Σίγουρα. Όχι ακριβώς. Έχω που είναι οι Λοιπόν, άλλες. το α, 6. αυτό είναι το κίνητρο. Στο 6, μείναμε πίσω, Οι Γιώργη. άλλες είναι στο 6, ναι, ναι.
Δηλαδή, Ω, χθες είδαμε το κειμενάκι σελίδα 94. γκαζώσατε. Ω, Ναι, πολύ, τι να σου πω. πάτησες γκαζιά. Μαριά, Να πάτε κορίτσια από μένα. Ναι, πες μου. τα μαθήματα μέχρι πότε τα είναι, ας πούμε, σαν να είναι πληρωμένα τώρα. Κορίτσια, αυτό πρέπει να το συνοηθείτε με την Ελένη, αλλά νομίζω μέχρι τον Ιούνιο. Δεν, νομίζω μέχρι τον Ιούνιο. Αν δεν κάνω Και, λάθος, αλλά και δεν τον παίρνω Ιούνιο όρκο. δηλαδή. Νομίζω, αλλά δεν παίρνω και όρκο. Και Καλύτερα να τον το δείτε με την Ιούνιο. Ελένη. Ωραία, Καλύτερα να το δείτε με την Ελένη. Πάντως σίγουρα όχι τον Ιούλιο. Ναι, ωραία. ναι. Οπότε ναι. Μέχρι Ιούνιο είναι, ναι. Κι εγώ έτσι νομίζω, ναι. Μμ. Κάτι Θα τέτοιο κάνουμε κάποιο μου κενό λένε. ή θα ξεκινήσουμε κατευθείαν. Δεν ξέρω, εσείς ό,τι θέλετε. Για και να είμαστε τώρα. Πουλ, φόρτσα, Ό,τι κοίτα, θέλετε, πάμε. κορίτσια, ό,τι θέλετε. Πρέπει να Πάλε, βγει ύλη. πάλε. Πρέπει να βγει Ό,τι ύλη. Να πάμε να δώσουμε. πρέπει να βγει ύλη. Τι να κάνουμε. Και δεν είναι και μικρή, έτσι. Έχουμε ακόμα πράγμα να Ναι, δούμε αλλά μέχρι το εδώ. Νοέμβρη δεν θα βγει, ρε Μαρία. Εντάξει, Άνετα. μέχρι τον Νοέμβρη εννοείται ότι θα βγείτε. Κοντεύουμε στο μισό βιβλίο είμαστε. Ναι, οπότε γιατί Και βιάζεσαι ακόμα. τόσο. Τι θα κάνουμε μετά. Όχι, εγώ δεν βιάζομαι. Θα κάνουμε προετοιμασία. Θα κάνουμε, θα κάνουμε. Το πάρετε 100%. Λοιπόν, Άντε. πάμε Κάνε λίγο. Σελίδα 69. Στα Ρεμπένε. Λοιπόν, μας έχει ένα ερωτηματολόγιο για αρχή. Ε, είναι το ένα τσι. τεστ. Εντάξει, δεν είναι κάτι. Το τσι στο ένα. Dormo Απαραίτητο. fino a tardi. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, αυτό μπορείτε να το δείτε και στο σπίτι. Πάμε τώρα στην 70 για αρχή, να διαβάσετε λίγο μεταξύ σας αυτόν τον διάλογο. Πόσο venire a correre con te. Θα διαβάσουμε λίγο αυτό. Και μετά θα κάνουμε στην 69 την 3, Μμ, να βάλουμε τικ στις προτάσεις που αναφέρθηκαν στον διάλογο. Και στην μμ. 71 τις υπόλοιπες. Λοιπόν, για πάμε να ξεκινήσουμε. Στεφανία, sei un fenomeno, sai. Io? In che senso? Ma come? Frequenti tutte le lezioni, superi tutti gli esami e trovi anche il tempo per fare attività fisica e tenerti così in forma. No, Ah, Gomenizio Ναι, Lorenzo. ναι, Napoli άστο. Άστο. Ah, ecco perché. Grazie Lorenzo. Sì, è vero che mi alleno spesso. Sai, oltre alla mente, penso che sia importante prendersi cura del nostro corpo, È proprio ciò che penso anch'io. ma non tanto nel senso dell'aspetto fisico quanto della salute. Brava, giusto. Non credo che tutti la pensiono come te, pensino come te. E tu che fai? Vai in palestra? No, guarda, in palestra mi annoio. Faccio nuoto, ma soprattutto vado a correre quasi tutti i giorni. Ah, e corri molto? Ma una mezz'oretta più o meno. E tu? Io? Sì, anche o meno spesso di te, ma sì, correre mi rilassa. Bravo Lorenzo. Ma secondo te è normale che tante persone alla nostra età preferiscano fare una vita sedentaria? No, infatti siamo in pochi a essere sportivi. E poi non pensare che lo sport da solo basti. È altrettanto importante mangiare sano. Quello che dico sempre anch'io. Comunque, chissà, magari un giorno possiamo andare a correre insieme. Certo, perché no? La settimana prossima? Sì, molto volentieri. 5 minuti dopo. Ah, e vuoi me? Ah. Eh sì, sì. Pronto, ciao Gianna. Senti, domani posso venire a correre con te? A correre tu? Come mai? È importante che io riprenda a fare sport Ok, ma sono anni che non fai sport, perché questa fretta? perché non è normale che tante persone facciamo una vita sedentaria. Niente, ti spiego domani. Oh, τι σούργελο είναι. Α, μεγάλο, άστο. Το ένα είναι τικ. Είναι, δεν είναι. Είναι το ένα. Το Ποιο δύο δεν άλλο? είναι. Όχι. Πανία, όχι. Το τρία δεν ξέρω. Ναι, είναι. Ωραία.
Και το Wow. 4 είναι. Α, Ναι. Το 5 όχι. Ωραία, 1, 3, 4. Λοιπόν, Τι εννοείς την άσκηση 2? στην Αντιστοίχηση. 71, άντε, αντιστοίχηση. βάλω, Α, κάνε. οκ. Το ασπέτο με τι πάει? Ασπέτο φύσικο. Τι σημαίνει? Εξωτερική εμφάνιση. Ωραία. Το 2, Ενέρση. Δεν ξέρω, τενέρση κουρά. in Όχι. forma. Α, φόρμα, κρατιέμαι σε φόρμα, Ναι, Πρεντέρση κούρα. ναι. Πρέντε Τι, σικούρα δι σημαίνει προσέχω κάτι. προσέχω. Ναι. Βιτασάνο. Θα ήταν σάνα. Τάνα θα ήταν, σεντεντάρια. Έτσι, καθιστική ζωή. Μαντζάρε σάνο. Τζάρε σάνο, τρέφουμε γυνά και αντάρε. Ακορέρε. Για πείτε Ε, το μου λίγο στα γρήγορα, παιδιά, και το δω εγώ μετά. ένα μπι, Βι, Ναι, δύο τσι, ναι. τρία ντι, Μμ. τέσσερα έφε, πέντε α και ε. Μπράβο, ωραία, thank you. Λοιπόν, να σας μεταφράσω λίγο και να προχωρήσουμε μετά. Λοιπόν, λέει, Στεφανία, είσαι φαινόμενο, να ξέρεις. Εγώ με ποια έννοια? Θα πώς, παρακολουθείς όλα τα μαθήματα, περνάς όλες τις εξετάσεις και βρίσκεις και χρόνο για να κάνεις σωματική δραστηριότητα και να κρατιέσαι έτσι σε φόρμα. Άννα, γιατί? Ευχαριστώ, Λορέντσο. Ναι, είναι αλήθεια ότι προπονούμε συχνά. Είναι το ρήμα αλενάρση. προπονούμε. Ναι, και αλενάρε προπονώ, έτσι. Ξέρεις, πέρα από το νου, σκέφτομαι ότι είναι σημαντικό, πιστεύω ότι είναι σημαντικό, να προσέχουμε και το σώμα μας. Όλτρα α, πέρα από. Όλτρια. Ολτρεάνε. Είναι ακριβώς αυτό που σκέφτομαι κι εγώ. Αλλά όχι τόσο με την έννοια της εξωτερικής εμφάνισης, όσο της υγείας. Μπράβο, σωστά. Κάτσε λίγο. De la salute, ως της υγείας. Ναι. Μαριά, λίγο συγγνώμη, επειδή δεν το θυμάμαι. Εκεί στην προηγούμενη πρόταση που λέει και sia importante, ότι είναι σημαντικό. Αυτό το sia το έχουμε πει και δεν το θυμάμαι καθόλου. Όχι, θα το δούμε σήμερα. Α, εντάξει, οκ. Είναι Είναι υποτακτική του ρήματος υποτακτική. Α, έστωμα. ωραία, γι' αυτό λέω και εγώ τόσο να μην το Ναι, ναι, θυμάμαι. ναι, ναι. Θα σας εξηγήσω, θα σας τα εξηγήσω αυτά όλα τώρα. Ναι. Λοιπόν, ωραία, μπράβο, Τζούστο, ναι, μπράβο, σωστά. Δεν πιστεύω ότι όλοι σκέφτονται όπως εσύ. Εσύ τι κάνεις, πηγαίνεις στο γυμναστήριο? Όχι, κοίτα, στο γυμναστήριο βαριέμαι. Ανοιάρση βαριέμαι. Μμ. Κάνω κολύμβηση, αλλά κυρίως πηγαίνω για τρέξιμο σχεδόν όλες τις μέρες. Α, και τρέχεις πολύ? Κάμια μισή ωρίτσα πάνω κάτω εσύ. Εγώ, ναι, κι εγώ. Λιγότερο συχνά από ότι εσύ, αλλά ναι. Το τρέξιμο με χαλαρώνει. Μπράβο, Λορέντζο, αλλά για σένα είναι φυσιολογικό που τόσα άτομα στην ηλικία μας προτιμούν να κάνουν καθιστική ζωή? Όχι, πράγματι είμαστε λίγοι που οι αθλητικοί, τέλος πάντων. Και ύστερα μην νομίζεις ότι ο αθλητισμός από μόνος του αρκεί. Είναι άλλο τόσο σημαντικό να τρώμε υγιεινά. Αυτό που πάντα λέω κι εγώ. Πάντως, ποιος ξέρει, ίσως μια μέρα μπορούμε να πάμε να τρέξουμε μαζί. Βέβαια, γιατί όχι, την επόμενη εβδομάδα, ναι, πολύ ευχαρίστως. 5 λεπτά αργότερα, Το εμπρός, για κομμόπιο εκεί πάντως, ποιος ξέρει. ποιος ξέρει. Είναι κι-σα, ποιος ξέρει. Εμπρός για σου, Τζάνα, να σου πω αύριο μπορώ να έρθω να τρέξω μαζί σου. Να τρέξεις εσύ, πώς έτσι? Είναι σημαντικό να ξαναξεκινήσω να αθλούμε. Οκ, αλλά πάνε χρόνια που δεν αθλείσαι. Γιατί αυτή η βιασύνη? Επειδή δεν είναι φυσιολογικό τόσα άτομα να κάνουν καθιστική ζωή. Τίποτα, θα σου εξηγήσω αύριο. Και έρχεται λοιπόν το αύριο. Είναι ριπρεντερέ. Ριπρέντερε. Ριπρέντερε. Και Ναι. σημαίνει ξαναρχίζω.
Ναι, ξαναπιάνω, ρε παιδί μου που λέμε, εμείς ξαναρχίζω, ναι. Εμείς θα λέγαμε να ξαναπιάσω, ας πούμε, το τρέξιμο, παράδειγμα. Μμμ, μμμ. Ναι, κατά λέξη ξαναπιάνω είναι. Ναι. Μμμ. Ωραία. Τώρα, στην τρία. Θέλει να συμπληρώσουμε τα ρήματα που είναι από πάνω. Λοιπόν, Ciao Gianna, allora, qual è il programma di oggi? έτσι, γεια σου Τζάνα, λοιπόν, ποιο είναι το σημερινό πρόγραμμα. Facciamo un mezz'oretta di corsa e poi un po' di addominali. Έτσι, ας κάνουμε, λέει, καμιά μισή ωρίτσα τρέξιμο και μετά λίγους κοιλιακούς. Κυλιακούς. Cosa? Mezz'ora? Ma sei pazza? Io Mm. non so proprio come facciate a correre così tanto. Έτσι, μισή ώρα, με είσαι τρελή. Εγώ δεν ξέρω πώς μπορείτε να τρέξετε, να τρέχετε τόσο πολύ. Ma dai, Lorenzo, sei sempre il solito. Penso che sia solo una questione di allenamento. Senti, perché hai deciso di venire a correre con me? E voglio la verità. Μα έλα Λορέντσο, είσαι πάντα ο ίδιος. Νομίζω ότι είναι μόνο θέμα προπόνησης, ζήτημα προπόνησης. Να σου πω, γιατί αποφάσισες να έρθεις να τρέξεις μαζί μου και θέλω την αλήθεια. Ω, Come ti ho detto al telefono, è necessario che io a fare che io ricominci Έτσι, a fare un po' di sport perché credo che possa farmi bene. έτσι. Όπως σου είπα στο τηλέφωνο, είναι απαραίτητο να ξαναξεκινήσω να αθλούμε λίγο, επειδή πιστεύω ότι μπορεί να μου κάνει καλό. Certo, come no? E tu pensi che io ci creda? Ωραία. Se pistevo. Ναι, ναι, πώς, που λέμε κι εμείς. Ναι, βέβαια, πώς. Και εσύ νομίζεις ότι εγώ θα σε πιστέψω. E va bene, ho conosciuto una ragazza, si chiama Stefania e pare che corra Mm. quasi tutti i giorni per 30, Μετά. 30 minuti. 30 minuti. Mm. Περίμενε, κόρα, έτσι. Ovviamente, le ho detto che anche io corro, ma ho paura che scopra la mia Ναι. bugia e ora, se non voglio fare una figuraccia, devo allenarmi per rimettermi in forma. Ωραία. Εντάξει, γνώρισα μια κοπέλα, ονομάζεται Στεφανία και φαίνεται ότι τρέχει σχεδόν όλες τις μέρες για 30 λεπτά. Προφανώς της είπα ότι και εγώ τρέχω, αλλά φοβάμαι, ο παούρα είναι, Mm. να μην ανακαλύψει το ψέμα μου. Και τώρα, αν δεν Bugia, θέλω... Bugia. Μπουτζία. Ah, Μπουτζία. bugia. Ναι. Ναι. Δεν θέλω να Και τώρα, αν δεν θέλω να κάνω καμιά γκάφα, φιγουράτσα, καμιά γκάφα, πρέπει να προπονούμε για να ξαναποκτήσω τη φόρμα μου. rimettermi in forma. Ah, να ξαναβρω τη φόρμα μου. Ναι, Φιγουράτσα είναι η γκάφα. Πάρε una φιγουράτσα. ναι. Να λοιπόν λίγο. Mhm. Beh, allora siamo molto lontani dall'obiettivo. Forse è meglio che tu le dica di andare a correre insieme tra un mese. Ωραία. Τότε είμαστε μακριά από το στόχο. Ίσως είναι καλύτερο να της πεις να έρθει να τρέξουμε μαζί σε ένα μήνα. Tra un mese no, no, impossibile. Voglio che tu mi garantisca che sarò pronto per questo fine settimana. Έτσι, σε ένα μήνα, όχι, όχι αδύνατο. Θέλω να μου εγγυηθείς ότι θα είμαι έτοιμος για αυτό το Σαββατοκύριακο. Ma είναι εντελώς χαζός. Πραγματικά. Εγώ θέλω να Μα, χάσω 10 κιλά σε 3 μέρες. Να μου το εγγυηθείς όμως. έτσι. Και μετά λέει, μα γιατί τόση βιασύνη. Α, Mm. έχεις ήδη ραντεβού. Να, γιατί είσαι τόσο κινητοποιημένος, πώς το λένε. Motivated. Ναι. Motivated, έτσι. Κορίτσια, εδώ πέρα όπως βλέπετε φυσικά έχουμε την υποτακτική. Γλέντια. Γε- Λοιπόν, πάμε λίγο στο 4, στα πινακάκια.
Τι να δούμε. Τα πινακάκια από κάτω. Ό,τι τελειώνει σε άρε, γίνεται Λοιπόν, ή. ναι, ότι καταρχάς και τα τρία πρώτα πρόσωπα, ή ο Τούλου, η Λέη, στην υποτακτική έχουν την ίδια κατάληξη. Τώρα, ε, η δεύτερη και η τρίτη συζυγή έχουν τις ίδιες καταλήξεις. Τώρα, τα ρήματα που τελειώνουν σε άρε έχουν αυτό το χαρακτηριστικό α, αυτό το α γίνεται ή στην κατάληξη. Και τα σε έρε και ήρε έχουν αυτό το και το ή το οποίο γίνεται α. Εντάξει, πάνε Μμ. ανάποδα δηλαδή. Ναι, ναι, το Πένση, θυμάμαι. ναι, πένση, πενσιάμο, πενσιάτε, πένσινο. Riprenda, Απένσινο. riprenda, riprenda, riprendiamo, riprendiate, riprendano. Πάρτα, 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 παρτιάμο, παρτιάτε, πάρτανο. Και αυτά που έχουν ισκ, που τελειώνουν σε ισκ, όπως το πρεφερήρε, φινήρε, καπήρε, απλώς γίνεται α, πρεφερίσκα, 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 πρεφεριάμο, πρεφεριάτε, πρεφερίσκανο. Εντάξει. Πρεφερείς σκανό. Ναι, αυτά είναι τα ομαλά ρήματα. Έχουμε και ανώμαλα εννοείται. Εννοείται. Είδε. Έτσι. Πάμε λίγο στη σελίδα 72 να κάνουμε την άσκηση 5. Δες λίγο, συγγνώμη Μαρία, δες λίγο, Γεωργία, τις προτασούλες που έχει από πάνω. Τζάνα, κρέντε και πιστεύει ότι ξέρω εγώ, necessario, είναι απαραίτητο να Μμ. πένσω, ξέρω εγώ, normale Ένστε και και. μετά από τέτοιες φράσεις. Ναι, θα σας τα εξηγήσω αυτά. Θα σας τα εξηγήσω κιόλας. Ναι. Αλλά ναι. Lo partire, ma non è sicuro che, αυτό είναι μια φράση εδώ, ας πούμε. Partire. Partire, πάρτα. Σωστά. Πάρτα. Να μην στα χρωστάω. Ντροπή. Πάρτα είναι ωράριο. Ντροπή. Το μη πάρε και είναι έκφραση, μπορείς να την υπογραμμίσεις. Το μη πάρε και τι σημαίνει. Μου φαίνεται. Φαίνεται ότι Α, είναι κάτι υποκειμενικό, γι' αυτό θα σας τα εξηγήσω όμως. Πρατικάρι. τι περασμό, ναι. Ε, Πρακτικά. Α, όχι. Πρακτικανό. Πρακτικανό. Κίνο. Πρατίκινο. Πώς? Πρατίκινο. Τα ρήματα που τελειώνουν σε κάρε γκάρε, φυσικά, παίρνουν και ένα άκα όταν ακολουθεί ή. Έτσι, πρατίκινο. Μετά το τσι θα βάζουμε CH. και ένα άκα. Τσι, άκα, ή. Πρατίκινο. Μαριά. Ναι, Συγγνώμη λίγο. Στο πενσάρε, στον πίνακα. Πένσινο είναι. ναι, Ναι. Ναι, ο τόνος είναι στο πε. ναι. Α, ωραία. Οπότε εδώ. Όχι κτή, πρατή. Πρατή. Πρατή με σι και άκα. Να το Πρακτική. γράψω, να μην μπερδευτείτε. Γράψτε το τσεκάρουμε. Ναι. Λοιπόν, το τι κοινό. Το reprender πώς θα γίνει. Μισό. Κάτσε τώρα. Ριπρέντερε. Ρι, ριπρέντα. Πρέντα. Ωραία. Μετά, Credo che noi Uscire. riusciremo. Eh? riusciamo. Ναι. Riusciamo. Ρι, ρι. Α, με άκα πάλι. Όχι. Εδώ πέρα είναι το ουσίρε, δεν έχει κάτι. Όπως βλέπεις, ριουσί, άμμο. Μμμ. Δεν αλλάζει κάτι. Ωραία. Το κρέντο και, το είναι necessario και, είναι importante και, ναι, όλα αυτά είναι ναι. Κάτι μου θα θυμίζει, ναι. Αλενάρση. Α, μάλιστα. Αλενάρση είναι προπονούμε. Ναι. Όλα αυτά. Αλλά, Τι αλενάρι. η Αλένη. Σε αλένη. Συγγνώμη, τι αλένη. Αλένη. Α, αλένη. Μμμ. Με ένα είναι. Ναι, με δύο έλε. Molto probabile che voi vincere. Ιντσιάτε.
Vinciate. Ωραία. Τώρα, το ρήμα από κάτω, το ρήμα essere γίνεται sia, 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 siamo, siate, siano και το avere, abbia, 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 abbiamo, abbiate, abbiano, με δύο B. Άρα, il verbo essere e il verbo avere al congiuntivo presente sono... Irregolari. Ωραία. Άμπια, όχι αμπία. Abbia, abbia. Λοιπόν, Σιγά να μην ήταν ομαλά. ναι, εντάξει. Τώρα στην πίφα, come vuoi, θέλει να ακούσετε κάποιους μini διαλόγους και να συμπληρώσετε, καταρχάς να αντιστοιχίσετε τον διάλογο που ακούτε με την εικόνα και μετά να συμπληρώσετε στην 2 τις εκφράσεις που λείπουν. Θέλετε να τα κάνουμε τώρα ή να τα ακούσετε, ό,τι θέλετε εσείς. Θα ακούσουμε. Να τα ακούσουμε. Ωραία. Εντάξει. Τώρα πάμε στην 73. Έχουμε κάποια ανώμαλα ρήματα του ενεστώτα φυσικά. Το ρήμα φάρε, λοιπόν, πώς σχηματίζονται τα ανώμαλα του ενεστώτα της υποτακτικής. Παίρνουμε το πρώτο πρόσωπο της οριστικής και αλλάζουμε την κατάληξη. Δηλαδή, το φάρε κάνει φάτσο, άρα στην οριστική, άρα στην υποτακτική θα κάνει φάτσα. Φάτσα, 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 φατσάμο, φατσάτε, φάτσανο. Εντάξει, αυτό το θέμα όμως διατηρείται σε όλα τα πρόσωπα της υποτακτικής. Όλα είναι με διπλά τσι. Το ποτέρι πώς κάνει στο Πόσο. πόσο. Άρα πόσα. Πόσα, πόσα, πόσα. Ποσιάμο, ποσιάτε, πόσανο. Βλέπετε ότι το θέμα διατηρείται σε όλα τα πρόσωπα. Αλλάζουν οι καταλήξεις. Το ντύρε κάνει ντίκο, άρα ντίκα, ντίκα, ντίκα. Διτσάμο, διτσάτε, ντίκανο. Πάμε στην Ανδρέα, 70. λίγο στα ελληνικά, ας πούμε το φάτσα, Να κάνω. να κάνω. Είναι με το να στα ελληνικά. Να κάνω, όχι να έκανα. Να κάνω. Να σου πω. Μισό λεπτό, λίγο κορίτσια. Δηλαδή το πόσα, τι θα ήταν, Ιωάννα. Να Το μπορώ. πόσο. Να Ναι, μπορώ. να μπορώ να λέω ή να πω. Στην 74 τώρα μας έχει το ντάρε, κάνει δια, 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 διάμο, διάτε, διανό. Το στάρε κάνει στία, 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 μου, στιάτε, στιανό. Και το ντοβέρε κάνει ντέμπα με δύο μπι. Ντέμπα, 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 ντομπιάμο, ντομπιάτε, πάλι διανό. Αυτό είναι τελείως ανώμαλο. Δίπλα. Alcune forme irregolari del congiuntivo presente si formano a partire dalla... Τι είπαμε? Τι άλλο να πούμε. Είπες Ποιο ότι πρόσωπο. Κάποια, αυτό που το σας είπα. πρώτο. Ναι, prima persona, singolare dell'indicativo presente dei verbi. Έτσι. Πρεζέντε. Ναι, presente. Ε, είναι ντέμπανο, έτσι, όχι διανό. Είναι λάθος το βιβλίο εδώ πέρα. Πού. Στο ντοβέρε είναι ντέμπανο. Δεν πανογράφει. Όχι, τον πιάμο. Σε σας Α, γράφει. Το τρίτο, είναι, τρίτο πληθυντικό δεν λες. Ναι, ντέμπανο γράφει. Εμένα δεν πανογράφει. εμένα Διάνο. Και εμένα γι' αυτό σας λέω, είναι ντέμπανο. Ντέμπα, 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 ντομπιάμο, ντομπιάτε, ντέμπανο. Ναι. Λοιπόν, τώρα πάμε στην 5. Διαλέγουμε από δίπλα τα ρήματα για τα κενά. Άρα. Τία. Το ένα είναι το τσι, ωραία. Εσκά. Όχι. Είναι Μμμ. εμείς. Ναι. Και νόη. Φατσάμο. Facciamo. Φατσάμο, ναι. Αφού είναι Ναι. εμείς. Τι θα πει αυτό και νόη φατσάμο τάρτι στα σέρα. Πάτσο τάρντι σημαίνει αργό.
πώς το λένε? Αργοπορώ. Ναι, ναι, αργοπορώ ή ξέρω εγώ ξενυχτώ. Μ, Την έννοια. μ. Βέγγα. Ναι, Andiate. andiate. Vogliono. Μμμ. Και το D, έσκα. Mm. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, ε, το τσι, come mantenersi giovani. Έχουμε κάποιες συνήθειες εδώ πέρα και λέει το ένα, cosa fa invecchiare, τι σε κάνει να, πώς το λένε, να Γερνάς. περνάς, cosa fa rimanere giovane, τι σε κάνει να παραμένεις νέος. Λοιπόν, Μμ. Λοιπόν, θα ονομάσουμε ένα το γερνάω και δύο ναι, το μένω εντάξει, νέος. είναι προφανή βέβαια. Τώρα λίγο να τα δούμε, να δούμε τις σημασίες τους. Dormire almeno 7 ore a notte, κοιμάμαι τουλάχιστον 7 ώρες τη νύχτα. Το δύο. Oh, Ναι. ναι. Φουμάρε καπνίζω. Giovanni. Ναι. Φουμάρε βέκιο. Ναι. Mm. Άνσια είναι το άγχος. Βέκιο. Vecchio. Ναι. Μετά καταναλώνω φρούτα και Giovane. λαχανικά εποχής. Εποχής. Νέος. Ναι. Καταναλώνω υπερβολικά αλκοολούχα ποτά. Το ένα. Γέρος. Ναι. Νέος γέρος. La solitudine είναι η μοναξιά. Mm. Μμ. Γέρος. Ναι. Και καμινάρε Πολλές αλμένο. φορές, πολλές φορές και νέος. Αυτό θα. Δεν είπα να μην το πω. Άντε λέω. Περπατώ τουλάχιστον μια ώρα την ημέρα. Νέος. Ναι, αν όχι άρση βαριέμαι. Γέρος. Ωραία, μετά Και όταν καθιστική ζωή. βαριόμαστε, γερνάμε. Εντάξει, Δεν έχεις απλά. όρεξη. Εγώ που δεν προλαβαίνω να βαρεθώ, δηλαδή θα μείνω για πάντα νέα, αυτό μου λες. Τι Άλλο. ωραία. Ε, Ωραίο είναι που δεν προλαβαίνεις να βαρεθείς. δεν Β' σε προλαβαίνω. τεμιθάρια. Είναι η καθιστική ζωή. Α, ναι, πριν το είπαμε. Γέρος. Ναι. Τρώω λίγο κρέας. Και το Νέος. καθόλου ακόμα καλύτερα. Εντάξει, δεν βαριέμαι, δεν τρώω κρέας, εντάξει. Young forever, έτσι. Α, δεν τρως κρέας. Όχι, όχι. Αλήθεια. Είστε βετζετέρια. Δεν είμαι, αλλά δεν μ' αρέσει το κρέας. Τρώω, Α, τρώω ζωικά προϊόντα. Ας πούμε αυγά, γάλα, τα τρώω. ναι, ναι, ναι. Κοτόπουλο δεν τρώω, δηλαδή κοτόσουπα. Κοτόπουλο τρώω, λίγο Α, όμως. οκ. Ναι. Αλλά να φάω μπρεζόλες, μπιφτέκια, σουβλάκια. Γύρω δεν έχω φάει ποτέ. Δεν ξέρω, Σιγά. δεν ξέρω τι γεύση έχει. Ούτε Πλάκα ψάρι. κάνεις. Ούτε Ούτε ψάρι. ψάρι. Αλήθεια. Φίλε, συγγνώμη, τι μαγειρεύετε. Ε, μακαρόνια, όσπρια, Α, τέτοια πράγματα. Wow, μπράβο. Εγώ είμαι που δεν τα τρώω. Οι άλλοι τα τρώνε. Εγώ είμαι η προβληματικά. Μμμ. Το άλλο Μοβέρτι. πώς το κάνω, παιδιά, θα γεράσω. Κινούμε με το αυτοκίνητο παντού. Ναι, κινούμε πολύ με το Ναι, αυτοκίνητο. Κάνω γιόγκα. περίμενε. Γιόγκα είναι στο ένα. Ναι. Ναι. Φάτε. Παραλείπω το πρώτο πρωινό. Γέρος, Ναι. Ζω νέος, στο βουνό ή στην εξοχή. Ναι, δεν έχω χόμπι. Γέρος. γέρος Ναι, κάνω μικρές διακοπές. και Νέος. νέο. Πίνα τουλάχιστον 2 λίτρα νερό την ημέρα. Νέος. Στρες. Το στρες εντάξει και τσίπο σπατσατούρα είναι το γρήγορο φαγητό τέλος πάντων, το κακής Σκουπίδια. Φαστούρ. ποιότητας. Κακής ποιότητας φαγητό. Το fast food, σπατσατούρα. Σπατσατούρα Είναι από μόνο του δεν είναι τα σκουπίδια. σκουπίδια, είναι τα σκουπίδια κανονικά. Τώρα μην πω την άλλη λέξη που Σπίτια, λέμε. Ναι, το λένε, τρας. Ναι. Ναι, τώρα σκουπίδια, ναι. Δεν μου λες ρε Μαρία, συγγνώμη τώρα. Ποια είναι η διαφορά του ανζία από το στρες?
οι επιστήμονες διακρίνουν, χωρίζουν το άγχος σε δύο κατηγορίες. Από τη μια είναι το άγχος και την άλλη είναι το στρες. Το στρες σου προκαλείται από καταστάσεις της καθημερινότητας που έχουν να κάνουν, ας πούμε, ξέρω εγώ, με το σώμα, ας πούμε, η ένταση που υπάρχει στο σώμα. Και το άνσια είναι το άγχος μερικές φορές που είναι και παθολογικό, δηλαδή που το Στο δημιουργεί ο μυαλό. εγκέφαλος, οι σκέψεις, όλα αυτά. Ναι. Το άνσια είναι στο μυαλό, το στρες είναι στο σώμα. Το σώμα, ναι, περισσότερο. Μάλιστα. Ωραία. Τώρα, στην 75, στη 2, θέλω να απαντήσουμε σε ερωτήσεις. Λέει, osservate la tabella che avete completato. Pensate di seguire un'alimentazione corretta? Αυτό θα μου το απαντήσετε και οι δύο. Και θα μου πείτε φυσικά και γιατί. Non molto, Perché? perché non ho molto tempo per cucinare sana. Sano, sì. E inoltre, non sto a casa per molto tempo. Ok. Mhm. Τώρα, συγγνώμη, τι λέει εδώ πέρα. Αν πάμε να ψωνίσουμε. Αν τρώσει υγιεινά. Α, Tu, Γεωργία? ναι, εσύ. Αλλά προσπαθώ, θέλω να πω. Αλλά προσπαθώ. Ma cerco di farlo. Cerco di... Porca miseria. Cerco di... Però, In generale, mangio corretta? correttamente. Το Seguo alimento. un'alimentazione corretta. Sì. Λίγο Μαρία, συγγνώμη. Ή Ακολουθώ, mangio... δηλαδή μια υγιεινή διατροφή. Ναι, ναι, ναι. In generale, seguio un'alimentazione corretta. Κάπως έτσι θα το πούμε. Sì. Mm. Ωραία. Perché ehm, eh, ma mm, mia mamma, la mia mamma Mhm, cucina. mhm. Eh, La mia mamma cucina Λέτε λίγο, τι έκανες, también, θα έλεγα τώρα. Δεν το θυμάμαι το ιταλικό πώς είναι. Anche la mia mamma. Anche la mia mamma. Sì. Mhm. E io mangio alla mia mamma eh, molte volte. Dalla mia mamma. Ok. Sì. Bene. E tu? Εντάξει. Io sì, cerco di mangiare bene. Έριξε όλο το τέτοιο στην κουζίνα. Τι έγινε? Έριξε όλο το μπάγκο και νόμιζα πως χτύπησε. Mm, Τι κάνει, σκαρφαλώνει πάνω στον πάγκο, ψάχνει Ναι, να βρει για κάτι. να ανοίξει το ψυγείο. Ήθελε, πήρε το παγκάκι αυτό εκεί πέρα. Αχα. Αχ, Θεέ μου. Παιδιά. Λοιπόν. Ωραία. Τώρα. Pensate di condurre una vita sana? Vorreste cambiare qualcosa delle vostre abitudini? Sì, Άλλο por, vita sana, άλλο por alimentazione. supuesto και εσύ. Δεν μπορώ, ρε Μαρία, θα απαντήσω, δεν μπορώ, δεν μου βγαίνουν τελικά, δεν ξέρω. Certo, θα πεις certo, certo. Certo. Certo di sì. Voglio Sì. di, voglio di cercare Χωρίς το di. di correre Mhm, eh, eh, di più. mhm. Per esempio, ogni giorno, perché non credo, non πιστεύω, non penso che Mhm. sto a forma, in forma. Ok.
Γεωργία. Φόρμα φυσικάλε. Ε? Ε, δεν κατάλαβα αυτό το τελευταίο που θες να πεις. Φύζικα. Φύζικα. Fisica, sì. Física. Sí. Ε, Voglio di... Χωρίς το ehm, D, χωρίς το D. πώς, χωρίς. Voglio perdere... πώς το λένε? Chili. Πώς? Chili. Κύλι. Το βάρος σκεφτόμουν. Ή Πες. dimagrire. Dimagrire μπορείς να πεις. Voglio Μαγκρύρε, ναι. dimagrire. Να δυνατήσω. Ναι. Voglio Bene. di... Μαγκρύρε. Sì. Ok. α, Πώς το λένε? 10 κύλι. 10 kg. Ok. Bene. Λοιπόν, εγώ penso di condurre una vita sana perché, come dicevo προηγουμένως, seguo un'alimentazione corretta e inoltre, né, inoltre io vado in palestra circa 3 volte per settimana. Είσαι κορμάρα, ρε φίλε. Καλά, δεν Εντάξει. πάω. Θα ήθελα να βγαίνω, αλλά κατάλαβες. Πάω μια-δυο. Καλά, εντάξει, 3 βάλε και λίγο. Πειράζει. Τέλεια. Τι, τέλεια. Molto bene. Super. Perfettamente. Τώρα, στο 4, osservate la foto a finestra. Quanto credete sia equilibrata la vostra alimentazione? Καλά, αυτό το είδαμε. Εντάξει. Λοιπόν, στο 3, θέλω να γράψετε ένα mail σε ένα φίλο σας για να του πείτε ότι έχετε αποφασίσει να αλλάξετε τρόπο ζωής και να πείτε και το λόγο και να του ζητήσετε και συμβουλές. 100 με 120 λέξεις. Ωραίο. Με εκφράζει. Αυτό. Από τη Γεωργία θα ζητήσω συμβουλές. Να πάω Εννοείται. στην παλέστρα. Να πάω στην παλέστρα. Δεν έχουμε Solo, παλέστρα. solo per mezz'oretta. Μετζορέτα. Μετζορέτα. Έτσι. Mezz'oretta, ναι. Τέλεια. Τώρα, στην 4, διάδειτε λίγο. Λοιπόν, θα εξηγήσουμε λίγο πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα με την υποτακτική. Είδαμε λίγο το σχηματισμό. Εντάξει. Επίσης, στο γλωσσάρι, στην σελίδα... Μισό λεπτό. 51, σας έχει κάποια ανώμαλα ρήματα στην υποτακτική. Εντάξει. Το αντάρε πώς κάνει, βάντο, άρα βάντα. Βάντα βάντανο. Το αντιάμο αντιάτε παραμένει. Το μπέρε κάνει μπέβο, άρα μπέβα. Ντάρε δία, το είδαμε. Ντύρε δίκα, ντοβέρε ντέμπα, φάρε φάτσα. Μορίρε κάνει μουόγια. Μοριάμο μοριάτε μουόγιανο. Πιατσέρε πιάτσα. Πόρε πόγκα. Potere possa rimanere rimanga, salire salga, sapere sappia, scegliere scelga, sedere sieda, stare stia, tenere tenga, togliere tolga, tradurre traduca, udire oda, uscire esca, venire venga και volere voglia. Τώρα Εντάξει, με κόψε γιατί λείπουν κάποια πρόσωπα, γιατί τα 3 πρώτα είναι ίδια, έτσι. 3 πρώτα είναι ίδια και αυτό λείπουνε. Οκ, οκ. Λοιπόν, θα στηριχτούμε και σε αυτό, πώς χρησιμοποιούμε την υποτακτική. Λοιπόν, έχουμε καταρχάς την υποτακτική σύνος που χρησιμοποιούμε στη δευτερεύουσα πρόταση. Εντάξει, λοιπόν, εδώ έχουμε μία πρόταση. Κρέντο. Από τη στιγμή που έχουμε ρήμα, έχουμε και πρόταση. Μπορεί μία πρόταση να αποτελείται μόνο από ρήμα, από μία λέξη που να είναι το ρήμα. Και πολλές φορές το υποκείμενο εννοείται. Έτσι, από την κατάληξη καταλαβαίνουμε ότι σε αυτή την περίπτωση είναι το ίο. Κρέντο. Ποιος? Εγώ. Τι πιστεύω? Η δευτερεύουσα πρόταση είναι το di accettare l'offerta di lavoro και μας λέει stesso oggetto. Ενώ από κάτω και lui ή lei accetti l'offerta di lavoro. Soggetto diverso. Ετεροπροσωπή. Ναι, λοιπόν, παίζει η ταυτοπροσωπία και η τετεροπροσωπία. Όταν έχουμε μία κύρια πρόταση και κάποιες δευτερεύουσες και έχουμε ναι, και αυτές οι προτάσεις προφανώς θα έχουν υποκείμενα, έτσι. Αν το υποκείμενο της κυρίας πρότασης ταυτίζεται με αυτό της δευτερεύουσας, δηλαδή είναι το ίδιο, όπως το πρώτο παράδειγμα, τότε έχουμε ταυτοπροσωπία. Και στα Ιταλικά, όταν γίνεται αυτό, βάζουμε το D
και από το απαρέμφατο. Πιστεύω ότι θα δεχτώ ή πιστεύω να δεχτώ εγώ. Πιστεύω εγώ να δεχτώ εγώ. Άρα δεν έχουμε ταυτοπροσωπία. Άρα δεν θέλουμε υποτακτική. Αν έχουμε τεροπροσωπία, βάζουμε το και το ρήμα που ακολουθεί μπαίνει σε υποτακτική. Και πολλές φορές, επειδή τα τρία πρώτα πρόσωπα είναι ίδια, συγκεκριμενοποιούμε σε ποιο πρόσωπο αναφερόμαστε. Και Λούι ή λέει ατσέτη, ότι αυτός ή αυτή θα δεχτεί ή να δεχτεί. Εντάξει, εδώ έχουμε έτερο Η πρόσωπο. αντίστοιχη της είναι για την ετεροπροσωπία. Ναι. Τώρα, Εγώ πιστεύω ότι αυτός θα δεχτεί ή αυτή. Ωραία. ναι, πιστεύω εγώ ότι θα Γίνεται δεχτεί πάντα με το αυτός. και. Δηλαδή εδώ δεν μπορώ να βάλω τι. Διαφορετικά κείμενα. Δεν μπορώ να βάλω Mm. το τι. Όχι, δεν μπορώ να βάλω τον τι εδώ. Ναι, Αν το βάλω δικό τον μου τι, το παρέμφατο είπαμε. Ναι. σημαίνει ότι εγώ θα δεχτώ αν βάλω τον τι. Μμμ. Δίκαια παρέμφατο. Ναι. Το έχουμε μέχρι στιγμής. Μμ. Μμμ. Τώρα, από Άμα κάτω, πούμε ότι αυτός πιστεύει ότι θα δεχτεί, πάλι έχω ταυτοπροσωπία. Άρα δεν βάζω. Ενώ άμα πούμε αυτός ανάλογα, πιστεύει ότι εγώ θα ανάλογα, δεχτώ, τεροπροσωπία έχουμε. Ανάλογα, ωραία, ναι. μπορεί, Ωραία. μπορεί στην κύρια πρόταση το υποκείμενο να είναι το Λούι και στη δευτερεύουσα να είναι το λέει. Πάλι έχουμε τεροπροσωπία. Ναι, ναι, κατάλαβα. Αλλάζει το πρόσωπο, δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο το πρόσωπο. Μμ. Τώρα λέει, usiamo il congiuntivo, χρησιμοποιούμε την υποτακτική στις φράσεις, στις προτάσεις, είπαμε σεκοντάριες, στις δευτερεύουσες προτάσεις. Όταν τα δύο υποκείμενα, αυτό της κύριας και αυτό της δευτερεύουσας, είναι διαφορετικά, όπως το παράδειγμα 2 που είδαμε μόλις τώρα. Συγκεκριμένα όταν οι προτάσεις εκφράζουν opinione, όταν έχουμε ρήματα ή εκφράσεις που, με τα οποία εκφράζεις την γνώμη σου, opinione. Δηλαδή, με ποιο θα το αντιστοιχίσουμε? Κρέντο. Credo che, penso che. Όταν εκφράζουμε γνώμη, χρησιμοποιούμε υποτακτική. Penso che tu debba cambiare. Εντάξει. Με το credo che, penso che. Dubbio, αμφιβολία. Με ποιο θα το αντιστοιχίσουμε? Non sono sicuro. Έτσι, non sono sicuro ή certo che. Δεν είμαι σίγουρος ή βέβαιος ότι. Volontà, θέληση. Voglio che. Voglio ή non voglio che. Έτσι. Stato d'animo, δηλαδή ψυχική κατάσταση. Sono felice. Sono felice e contento che είμαι ευτυχισμένος, χαρούμενος που. Έτσι, κάποιο συναίσθημα δηλαδή. Σπεράντσα, ελπίδα. Ελπίδα. Ε, Spero che. ναι. Σπέρο και ελπίζω να είμαι, αγκούρο και εύχομαι να. Εύχομαι. Αγκουράρσει είναι το εύχομαι. Ατέζα, προσμονή. Έτσι, ασπέτο και. Aspetto. Περιμένω να. Και παούρα φόβος. Ο παούρα και ή αλλιώς τέμω και. Φοβάμαι να. Εντάξει. Δηλαδή, όταν κάτι είναι υποκειμενικό, γενικώς υποτακτική εκφράζει το υποκειμενικό. Όταν κάτι είναι υποκειμενικό, όταν κάτι είναι κάποιο συναίσθημα, όταν δεν εκφράζουμε κάτι το βέβαιο, δηλαδή εκφράζουμε το αβέβαιο, μια αμφιβολία ή κάτι προσωπικό, μια γνώμη, ε, ένα κάποιο συναίσθημα, φόβο, ξέρω εγώ, οτιδήποτε, χαρά, τότε χρησιμοποιούμε υποτακτική. Εντάξει. Τώρα, επίσης, από κάτω έχουμε κάποιες forme impersonali, δηλαδή απρόσωπες εκφράσεις. Μπιζόνια και. Χρειάζεται να. Το μπιζόνια μπορεί να συνταχθεί με παρέμφωτο όταν θέλουμε να μιλήσουμε γενικά. Αλλά όταν πηγαίνει με το και, μπιζόνια και, αυτό εξαρτάται από εμά. Μπορούμε να πούμε μπιζόνια αλενάρση, αλλά μπορούμε να πούμε μπιζόνια και σιαλένι, αν θέλουμε να μιλήσουμε συγκεκριμένα για κάποιο πρόσωπο. Ναι. Γιατί άμα Εντάξει. πεις μπιζόνια λενάρση, δεν ξέρεις για ποιον μιλάς. Ναι, ακριβώς. Μιλάς γενικά. Λοιπόν, τώρα, si dice che λέγεται ότι. Sembra ή πάρε και. Πάλι φαίνεται ότι. Και τα δύο δηλαδή. È necessario che είναι απαραίτητο ή non è necessario, è possibile ή è impossibile che, non è possibile, impossibile che, είναι πιθανό.
πιθανό. Προσοχή. Αυτά είναι σε τρίτο πρόσωπο. Με αυτά έχουμε, αν το σκεφτείτε, είναι πρόσωπες εκφράσεις, είναι σε τρίτο πρόσωπο. Άρα το πρόσωπο που θα ακολουθήσει ούτως ή άλλως θα είναι ετεροπροσωπία, γιατί είναι κάποιο διαφορετικό πρόσωπο από αυτό που έχουμε. Οπότε χρησιμοποιούμε υποτακτική. Τώρα, προσοχή, αν η έκφραση, αν η έκφραση εκφράζει βεβαιότητα, certezza, τότε χρησιμοποιούμε οριστική. Δηλαδή, sono sicuro che Marco verrà ή viene, μπορούσαμε να πούμε. Ή so che è partito ieri, ξέρω ότι. Όταν κάτι δηλώνει βεβαιότητα, sono sicuro che, sono certo che, so che, αλλά αν πεις non sono sicuro ή non sono certo che, εκεί χρησιμοποιούμε υποτακτική. Εντάξει, γιατί δηλώνει το αντίθετο. Πάμε να κάνουμε κάποια παραδείγματα στην σελίδα 76. Θέλω να ξαναγράψουμε τις προτάσεις σύμφωνα με το παράδειγμα, χρησιμοποιώντας όπου είναι απαραίτητο την υποτακτική. Luigi ha dei problemi. Credo che Luigi abbia dei problemi. Ντούπιτο τι είναι, δεν είναι ντουμπιό. Dubito che. Θα ξεκινήσετε με αυτό. Α, αμφιβάλλω. Ναι, αμφιβάλλω. Dubitare. Ντούπιτο, ντούμπιτο. Ντούμπιτο και Λάουρα. Ναι. Non viene. Πώς? Non venga. Από τη στιγμή που έχεις το Α, venga. venga, σκέτο, δεν χρειάζεται το non, αφού αμφιβάλλεις Ναι, ότι θα ναι, έρθει. αμφιβάλλω. Ναι, venga. Ωραία. Με το giusto τώρα ξεκινάμε. Ναι. È giusto che gli studenti Μμ. rispettano. Αυτό ομαλό δεν είναι. Τι εννοείς? Α, το ρεσπετάρε, ναι. Ναι. No. Μμμ. Rispettino, Ναι, Ρισπετινό. Ρισπετινό. ναι, ρισπέτινο. με δύο τι, Ναι, Rispettino. Sono certo che ναι. la squadra. Το που τώρα θέλει, πόσα. Όχι, γιατί να βάλεις υποτακτική, αφού είναι το sono certo. Αχ, έχεις δίκιο. Άρα βεβαιότητα, άρα οριστική. Έτσι. Α, λα- ε, ε, πώς είναι. Μπορείς αντί για πω vincere, μπορείς να Πω. βάλεις vincera. Μπορείς να Α, βάλεις θα και νικήσει. vincera. Θα Ναι, κερδίσει. ναι. Okay. Ή να το αφήσουμε ως έχει. Πω βίντσερε. Ναι, ναι, έτσι. Ή potrà vincere, επίσης είναι σωστό. Ή può vincere. Μμμ. Μπιζόνια. Μπιζόνια και. Έτσι. Ναι. Εδώ πάντα τα impersonali τα βάζουμε, είπες, στο τρίτο ενικό. Ναι, ναι, πάντα. Αυτό Πώς τι είναι, να Γεωργία? γράψουμε.
Σκέλγα. Α, σκέλδα, ναι. Μπιζόνα και... Σέλγα. Ναι. Εντάξει, θα μπορούσατε να το κάνετε και μπιζόνια σέλιερε, έτσι αν θέλετε να το Ναι, κάνετε. Ναι, εντάξει. Ή μπιζόνια, η αλλά δεν μπιζόνια είναι και υποτακτική. αν Δεν δεν είναι βάλετε, υποτακτική. αν δεν βάλετε το και, θέλετε να μιλήσετε γενικά, μπορείτε να πείτε μπιζόνια σέλιερε. Αλλιώς θα πείτε μπιζόνια και σέλγα. Ναι. Ναι, απλά το κοντζουντίβο είναι το πρώτο και σέλγα. Ναι. Πάει σε... Βεγγανό. Σάι σε, ναι. Μμμ. Σάι σε βέγγανο. Μμμ. Και, Pero και Πάολο. Άμπια λαφαρίνα. ωραία. Το υπόλοιπο μένει ως έχει. Ωραία. Άμπια. Λοιπόν, Μαρίνα είναι το αλεύρι, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα, από κάτω, στο D, έχουμε ένα ακουστικό. Θα πρέπει να ακούσετε μία συνέντευξη σε μια κοπέλα που πηγαίνει γυμναστήριο και να βάλετε τη σωστή επιλογή. Να διαλέξετε τη σωστή επιλογή. Σπίτι, Ναι. Μμμ. Λοιπόν, τώρα, έχουμε ένα κείμενο στη σελίδα 77. Λοιπόν, come non parlare di calcio, πώς να μιλήσεις για ποδόσφαιρο. Θέλω να το διαβάσουμε, είναι από τον Ουμπέρτο Έκο αυτό. Θέλει να το διαβάσουμε και να βάλουμε τίξεις προτάσεις που αναφέρονται μέσα στο κείμενο. Μμμ. Ε, εντάξει, Ναι. πάμε να το ρίξουμε μια. Αν θέλετε, διαβάστε το από μέσα σας. Δεν ξέρω τι θέλετε. Ναι, καλύτερα παιδιά. Ωραία. Θυμήστε μου λίγο μέχρι που κάνετε. Μέχρι το 7 κάνατε, από Πού? Τι το πράγμα. κρυβιά μου. Όχι. Κρυβιά μου κάναμε μέχρι και το 9. Ναι, αλλά όχι, μας είπες. Α, ναι, βρε, αφού σας είπα. Δυο Ωραία. μας Ναι, ναι. μέχρι το 9 κάναμε, ναι. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν. Μμ. Εντάξει, τελειώστε και θα σας πω.
Κορίτσια, Μμμ. εγώ νομίζω θα σας κλείσω γιατί έχω ένα τρομερό ρίγος, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ω, Α, Γεωργία. Δεν μπορώ ούτε 10 λεπτά να μείνω. Θα τα αμάν. ακούσω όμως. Απακόσου, Γεωργία, πάρε κάτι. Μη σε ρίξει. Περαστικά, Ρε, εσύ, περαστικά. δεν έχω πυρετό και έχω ρίγος. Δηλαδή, Σε πιάνει, τώρα σε πιάνει. μα και Ναι. Πάρε χθες, Golden Flu. Παναντόλ Golden Flu αν έχεις, Γεωργία, να το προλάβεις. ναι, παιδιά, συγγνώμη, θα το πω Εννοείται, εννοείται, μετά. περαστικά, Θα δω τις περαστικά. αισθήσεις, αλλά δεν μπορώ. Κάνω πολύ υπομονή τώρα. Θα πεθάνω τώρα, νομίζω. Θέλω Όχι, να όχι, όχι. ακολουθώ. Θα πλώσεις. Αν εξαπλώσεις. Εντάξει, θα πούμε το κειμενάκι και θα... Πήρε τα, ναι, θα τα μπω να τα δω εγώ και τις ασκήσεις. Θα τα στείλεις λογικά, Μαρία. Τι εννοείς? Στις Το τι ευθύνες. γράφεις, ναι. Mm. Ναι, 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 εννοείται. Τις φιλώ. Φιλάκια, Περαστικά, περαστικά σου. περαστικά. Bye, thank you. Ξέρω Γεια, πώς γεια. βγαίνω. Προς το τέλος είμαι εγώ, Μαρία. Ναι, ναι, μην αγχώνεσαι. Ε, δεν καταλαβαίνω και πάρα πολλά, είναι λίγο μπερδεμένο. Εντάξει, ό,τι μπορείς, θα το δούμε. Μμ. Ε, ναι. Κοίταξε, εγώ τώρα έβαλα παντού τικ εκτός από το ένα, το 4 και το 5. Δεν ξέρω αν... Ε, από αυτά που κατάλαβα έτσι στα γρήγορα. λοιπόν, το ένα όντως δεν είναι, το 5 όντως δεν είναι και το 8 δεν είναι. Α, Δηλαδή δεν δείχνει 2, 3, ενόχληση. 4, 6 και 7. Ναι, αυτά είναι. 2, 3, το 4 είναι. Το 4 είναι, ναι. Α, οκ, δεν το είχα βάλει. 2, 3, 4, 6 και 7. Εντάξει. Λοιπόν, Για πες. λοιπόν, λέει, εγώ δεν έχω τίποτα εναντίον του ποδοσφαίρου. Δεν πηγαίνω στα γήπεδα για τον ίδιο λόγο για τον οποίο δεν θα πήγαινα να κοιμηθώ τη νύχτα στα υπόγεια του κεντρικού σταθμού του Μιλάνου. Αλλά αν μου τύχει, κοιτάζω έναν ωραίο αγώνα, βλέπω έναν ωραίο αγώνα με ενδιαφέρον και ευχαρίστηση στην τηλεόραση, επειδή αναγνωρίζω και εκτιμώ όλες τις αξίες αυτού του ευγενούς παιχνιδιού. Εγώ μισώ τους Ως φανατικούς. εδώ καλά, τα κατάλαβα όλα. Ωραία. Εγώ μισώ τους Μισώ φανατικούς τους. του ποδοσφαίρου. Δεν αγαπώ τους. Δεν Τον. αγαπώ τον οπαδό επειδή έχει ένα παράξενο χαρακτηριστικό. Δεν καταλαβαίνει γιατί εσύ δεν είσαι, εννοεί ο οπαδός, Μμμ. να μιλάει μαζί σου για αυτό το πράγμα. Δηλαδή Ναι. για να εξηγήσω καλύτερα τι εννοώ, τι θέλω να πω, θα δώσω ένα παράδειγμα. Εγώ Ναι. παίζω φλάουτο, εγώ παίζω φλάουτο. Ας υποθέσουμε τώρα ότι βρίσκομαι στο τρένο και ζητάω τον κύριο μπροστά μου για να... Μάλλον Ανοίξω συζήτηση. ρωτάω τον κύριο, θέλει να πει ναι, για να ανοίξω συζήτηση, για να πιάσω κουβέντα. Έχετε ακούσει το τελευταίο CD του Franz Bruggen? Πώς? Λέω την Παβάνε Λάκρυμε. Σύμφωνα με μένα, επιταχύνει υπερβολικά στην αρχή. Με συγχωρείτε, Επιταχυνεί. ραλεντάρε. Ραλεντάρε, ε, Επιταχυνώ. ε, επι- Ή επιβραδύνει, επιβραδύνω. επιβραδύνει υπερβολικά στην αρχή. Με συγχωρείτε, δεν καταλαβαίνω. Α, κατάλαβα, εσείς δεν, εγώ δεν. Παράξενο. Ξέρετε ότι για να έχετε ένα φλάουτο πούλσμα φτιαγμένο στο χέρι, χειροποίητο δηλαδή, χρειάζεται να περιμένετε ατέντερε, είναι σαν το σπετάρε, 3 χρόνια. Μα εσείς φτάνετε
μέχρι την πέμπτη παραλλαγή του Dead Dover. Εγώ πηγαίνω στην Πάρμα. Κατάλαβα. Εσείς παίζετε την Εφ, όχι την Τσι. Δεν θα χρησιμοποιήσετε καν μια γερμανική τεχνική. Εγώ ειλικρινά τους Γερμανούς, η BMW θα ήταν ένα σπουδαίο αυτοκίνητο και τους σέβομαι, αλλά κατάλαβα, χρησιμοποιείτε την μπαρόκ τεχνική. Αλλά Γι' αυτό μπερδεύτηκα, ό,τι να είναι λένε. ναι, εδώ θέλει να πει ότι ο ένας μιλάει για το ένα και ο άλλος μιλάει για το άλλο και Ναι. στο τέλος δεν βγαίνει κανένα νόημα από αυτά που λένε. Αυτό Μμμ. θέλει γι' αυτό το βάζω στο παράδειγμα. Μετά τι λέει. Να, λοιπόν, δεν ξέρω αν το πιάσατε. Το ίδιο πάνω κάτω συμβαίνει με τον οπαδό. Η κατάσταση είναι ιδιαίτερα δύσκολη με το τοξιτζή. Έχετε δει τον Ρονάλντο? Όχι, πρέπει να ήρθε ενώ εγώ δεν ήμουν. Μα απόψε θα δείτε τον αγώνα. Όχι, πρέπει να ασχοληθώ με το βιβλίο Τζέτα της μεταφυσικής, ξέρετε, το Στατζιρίτα. Ωραία. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα είναι καθόλου εύκολο να κερδίσει. Εσείς τι λέτε? Και πάει λέγοντας σαν να μιλά στον τοίχο. Το πρόβλημα είναι ότι αυτός δεν καταφέρει να συλλάβει ότι σε κάποιον δεν ενδιαφέρει κανένα από αυτά τα Μμ. πράγματα. Αυτό δεν Εντάξει. δείχνει λίγο ότι τον ενοχλεί, ότι λέει σαν να μιλά στον τοίχο, δεν δείχνει ενόχληση. Ναι, Γι' ναι. αυτό το έβαλα το 8. Δεν είναι... Ναι, δεν ενοχλείται για την λιτερατούρα, έχεις δίκιο. όχι. Για Ναι, ναι. Για το ποδόσφαιρο ενοχλείται. τον ενοχλεί το φανατισμός. Αυτό τον ενοχλεί. Ναι, Κατάλαβα. ναι, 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 ναι. Οκ. Τώρα, από τις ασκησούλες του 5, στην άσκηση 1, τα ρήματα που πάνω τα βάζετε στα κενά που ταιριάζουν. Στη 2, τα ρήματα τα βάζετε στην υποτακτική εναιστώτα. Στην 3, συμπληρώνετε με τις λέξεις τα κενά. Στην B, με τα ρήματα στην υποτακτική. Η 4 είναι πολλαπλής. Η 5 είναι το ακουστικό που θα κάνετε, το πρώτο ακουστικό που σας έβαλα, να ακούσετε τους μίνι διαλόγους και να γράψετε τις εκφράσεις που ακούτε. Οι 5. Ναι, βγαίνει από το ακουστικό, είναι οι εκφράσεις του ακουστικού αυτές που θα Οκ. κάνετε. Στην 6 θα πρέπει να συμπληρώσετε με τα ρήματα όπως το παράδειγμα, δηλαδή παίρνετε το ρήμα από την προηγούμενη πρόταση και το βάζετε στην υποτακτική. Στην 7 συμπληρώνετε με τις λέξεις. Στην 8 σχηματίζετε προτάσεις με αυτό που σας έχει με κόκκινο, που θα είναι το ρήμα, θα ξεκινάτε δηλαδή με αυτό. Και η δευτερεύουσα πρόταση ουσιαστικά θα είναι η πρόταση που σας έχει στο παράδειγμα, αλλά κάνοντας τις απαραίτητες αλλαγές. Στην 9 σχηματίζετε προτάσεις, προσοχή στα υποκείμενα και τις απαραίτητες αλλαγές. Και τέλος, στη 10 συμπληρώνετε με τις εκφράσεις που σας έχει τα κενά. Εντάξει. Περισσεύουν Εδώ. 2. Και στα πράσινα κενά βάζετε τα ρήματα στην... Βασικά όχι, περίμενε λίγο, μήπως αυτή να μην σας τη βάλω γιατί... Σωστούς χρόνους τι δεν θέλει στα πράσινα. Λοιπόν, όχι, καλύτερα κάντε μέχρι την 9, γιατί θέλω κάτι άλλο να σας πω για τη 10. Όχι, κάντε μέχρι την 9. Εντάξει, μέχρι την 9. Και από τις εκθέσεις μπορείτε να συνεχίσετε και να κάνετε. Ο 10. Ναι, θα σας πω λίγο. Το 10. Λοιπόν, παίρνω στο 10. Λοιπόν, στην σελίδα 56, λοιπόν, το 7, θέλει ουσιαστικά ένας φίλος σας υποτίθεται ότι θα έρθει να σας βρει στο διαμέρισμά σας και θα πρέπει να του γράψετε ένα mail 80 με 100 λέξεις με τις απαραίτητες οδηγίες για το πώς να φτάσει στο σπίτι σας. Και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τις λέξεις που σας έχει και εκφράσεις που σας έχει από κάτω.
Το Μπαλντίνι Τζούλιο είναι οδός. Μαγαζί. Μπαλντίνι, ναι. Τι είναι. Τώρα μπορεί να είναι και στάση. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι και σίγουρη γι' αυτό. Μπορεί να είναι Μ, κάποια στάση του μετρό. Γιατί οδός αν ήταν λογικά, ή μπορεί να είναι. Μπορείτε να το πάρετε και σαν οδό. Ναι, όχι, λογικά πρέπει να είναι οδός, γιατί αλλιώς θα το είχε στη. Ναι, ναι. Μπορείτε να το πάρετε σαν οδό. Δηλαδή θα πείτε στην τάδε οδό. μμμ. Αυτή. Μετά στην 8 θα πρέπει να γράψετε μία συνταγή σε 70 με 80 λέξεις. Αν θέλετε μπορείτε να την κάνετε αυτή, εντάξει. Δεν είναι, έτσι κι αλλιώς κάτι τέτοιο δεν θα κάνετε στις εξετάσεις, οπότε εντάξει. Να μην την κάνουμε, Μαρία. Μην την κάνετε, εντάξει. Δεν, Τι να γράψουμε, δηλαδή, πώς γίνεται η πίτσα. εντάξει, αυτό είναι για την πίτσα μαργαρίτα, αλλά εσείς μπορείτε να γράψετε κάτι άλλο. Εντάξει, Χρειάζεται, λες. όχι, εντάξει. Για δικιά σας εξάσκηση είναι αυτό. Ναι. Ούτε η 9 είναι κάτι. Ναι, δεν έχει κάτι. Στην ουσία οι 7 δηλαδή είναι. Στην ουσία είναι η 7, ναι. Ωραία. Δίνουμε οδηγίες. Οκ. Ναι, είναι οδηγίες. Και μετά στο 11, αν θέλετε να κάνετε και το 11, δεν έχει κάτι το τρομερό, ούτε η 11. Έχει ένα σκριβιά μου που είναι στη σελίδα 61 το 8. Ε, Υποτίθεται ότι μία φίλη σας θέλει να σας επισκεφτεί και δεν ξέρει αν μπορεί να φέρει μαζί και το σκυλί με στο τρένο. Ουσιαστικά θα πρέπει να το διαβάσετε, να διαβάσετε αυτό από κάτω και να γράψετε σε 60 με 80 λέξεις τις πληροφορίες που θα πρέπει να ξέρει. Αυτό. Ναι. Η 9 Ποια 9? έχει και από πίσω. Αμ, Μ, Ε, Εντάξει. Εδώ είναι, υποτίθεται ότι μια φίλη θέλει να εγγραφεί στο ίδιο, να κάνει τα ίδια μαθήματα γλωσσών όπως και εσείς και θα πρέπει να της δώσετε πληροφορίες 80 με 100 λέξεις. Εντάξει. Ε, Αυτά είναι εξάσκηση για εσάς. Αυτό μοιάζει πολύ με πώς το λένε, με το κρατικό, γιατί σας έχει πολλές μικρές εκθεσούλες. Ναι. Αυτή, το θυμάσαι Να εσύ. το κάνουμε και αυτό το 9 ας το κάνουμε. Ναι, αν θα προχωρήσετε και σε αυτό το κεφάλαιο, μπορείτε να το κάνετε, ναι. Αυτά. Ωραία. 10 Εντάξει. και... Τώρα την άλλη εβδομάδα μπαίνουμε σε αυτό το link που μας έστειλες. Πώς θα κάνουμε μάθημα. Θα σας στείλει λογικά η Ελένη καινούριο. Γιατί αυτό ήταν μόνο για σήμερα. Θα μας το στείλει όμως, Ναι, λογικά ναι, αλλά εγώ θα σας ενημερώσω αν οτιδήποτε. Εντάξει. Ωραία. Έγινε, Τέλεια. Οπότε Μαρία. τα λέμε. Καλή Καλή συνέχεια. εβδομάδα, φιλιά. Επίσης, φιλιά. Γεια. Bye. Φιλάκια. Γεια, γεια.